Παιδιά, εμείς τρώμε και πίτσες, γι' αυτό μιλάμε λίγο έτσι. Πίτσα με τυρί. Ζαλοστάτο. Άλλα δεν τις θέλω. Δεν θέλω, δεν μπορώ να. Και βλέπουμε να το πάρει στο YouTube. Και σε αυτό το παιχνίδι είναι νέοι πελάτες. Ναι, και είναι πιο τρομακτικό τώρα. Δεν ξέρουμε, θα το δούμε. Ευχαριστώ, παιδιά, πάμε εκεί. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1, turn on the grill. Customers just... Great! Now open the window. Let everyone know you're ready. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes. It's more fun that way. Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way. Ωραία. Να δούμε. Τι μας περιμένει. Είμαι κάμερα εσύ. Καινούργιος πελάτης. Για καινούργιος πελάτης. Καλός. Εδώ πέρα η κυρία του Μισελ πήρε. Just give me the warm. Держи мою руку, сожми ее крепче. Я научусь держать тебя на руках. Грозные сосны спят молчаливо, мокрой полынью горчила земля. Я буду ждать тебя здесь, в обрывках этого сна. Here's your shawarma sandwich. Δεύτερο θέλω να Тебя One feels better. I can finally think straight. θέλω να ξέρω πως θα δίνω και με τη μουσική και από τους σκοπίτες μετά. Εδώ. Σήμερα είναι Παρασκευή. Τι ώρα? Make it fast. No, no onions. Sure, 115. Παιδιά. Φύγε αγαπητοί. Φύγε. Ακούω λίγο φύγε. Δεν ξέρω το πόσο φαγητιάρα είμαι εγώ. Αλλά δεν ξέρω. Κύριε, το σουάρμα σας. Τι κάνει αυτό? Κάτσε, κράτα θέλω να φτιάξω. Έλα, το δικό σου. Θέλει Good. Keep δεύτερο, it θα up. κάνει ένα πρώτο. Δεν το έπαιρνε. Κάναμε λάθος. Δεν κάναμε, ήταν κανονικός. Ναι, παιδιά, τώρα στο YouTube είχαμε δει ότι και από εκεί πέρα είχε εμφανιστεί ένα τέρας. Πάμε. ее крепче. Έρχεται από κάμερα. Τι το φτιάχνει. I want shawarma, please. Τι το φτιάχνει. Закончился вечер. No, Τι just το that. φτιάχνει, αλλά παιδιά το This πρόσωπο. face don't. Της το κλείνεις, ρε, το... It itches Το, in. έβαλε το χέρι της μέσα από το δέρμα της. Χτίστηκε, ρε, και κάτω από το δέρμα της
Ήτανε κάτι μαγάκια. глаза. Έβαλε το χέρι της μέσα από το δέρμα της. Να, το είδε. Λοιπόν, το Я научусь держать You didn't тебя serve на me. руках. That's fine. Грозные сосны I'll take it спят anyway. молчаливо, мокрой полынью. Дождью земля. Я буду ждать тебя здесь, в обрывках этого сна. Слышать тебя. Want shawarma? Κάτι σαν νόματα I έχει. like it soft. Πάμε μαζί λίγο έξω και Alright, that will πάμε be μόνο. 150. Να. 150 ευρώ μας πει. Ναι. Ή είναι φτωχός ή είναι τέρας και... Είναι αίματα. Για να θυμάμαι κάμερα. Παιδιά είναι θέματα. Seriously? You just closed it in my face? I've been starving Μήπως all day. έπρεπε το... Πριν κάναμε λάθος και τώρα κάναμε λάθος. Ήταν κάνετε. Τι θα κάνει τώρα. Α. Γιατί αφήσει αίματα μπρο. Δεν είναι. Ναι. Μία κοκκινίλα βλέπω στο χέρι της. Α, όχι, κάνω τι I είναι. want your warmer, please. Φτιάξτε το λίγο. That's 150. Great, thanks. It already smells amazing. Κατόρθωνα. Πλήρως, όμως περίμενε, μην το φτιάξω. Μα... Και να κοιτάς και το πίσω, επειδή μπορεί να είναι και φάντασμα. Παρόλο που είναι πίσω, το χρόνος της να είναι πίσω και να χορεύει. Έχει μεγάλα... Κοιτάμε λίγο. Κοιτάμε. Έχει μεγάλα. Ναι, παιδιά, κανονική είναι. Δεν είμαι αληθόρη. Πώς να σου... Έχει ωραία και ναι. Για άλλη μια να χρησιμοποιήσουμε το τελευταίο προϊόν και θα έχει τελειώσει. Here's your order. Thanks, this totally Γιατί made my θέλω να σου evening. πει ότι αν ζητάμε 2 σαουάρμα, το λέτε αυτό, θα είναι τέρας. Το είχαμε δοκιμάσει, πρώτα ήταν άλλο. Ζήταγε 2 ακόμα και δεν ήρθαν. Παιδιά, τώρα είδαμε ότι από έναν πελάτη πίσω του θα κυκλοφορεί ένα κλόουν. Με μαχαίρι. Οπότε, παιδιά, ετοιμαστείτε εδώ να χυστώ πάνω. Τώρα κρέμασα πάνω στο ιστοτικό, οπότε κάτσε με νερά. Α, θα μας κάνει τζάμι στο αυτό. I work at the gas station Θα πάω nearby. καμέρα. Give me one shawarma, extra sauce. Sure thing, 150. Μισό λεπτό θα φτιάχνεις. Είδα και το φτάσουμε στο πίσω. Φτιάχνεις. Και το πίσω κοιτά, μια χαρά είναι. Ναι, το φτιάχνουμε παιδιά. Δεν έχω δοκιμάσει τίποτα, από την αλήθεια. Παιδιά, δεν θα τελειώσει. Όλα είναι... Here you go. Σε λίγα λεπτά. Man, better than our vending machine. Με 2 η ώρα, παιδιά, σε κάτι δευτερόλεπτα.
16 μπορούμε να αγοράσουμε δύο δημοτικά. Σύνολο για σήμερα. Ή γενικά. Α, παιδιά, θα μας έρθει και ο Ρούντολφ. Και μεγάλο. Παιδιά, έχουμε δει ότι θα μας έρθει ο Ρούντολφ. Τι λες, από το 99 φόρ. Α, ναι, από το 99 φόρτ. Κοίταζε το ελάφι. Ένα τέτοιο θα μας έρθει. Που είναι, αυτό και εγώ. Που είναι μικρό και μετά γίνεται μεγάλο. Είναι κάτι Levels στο kept μπου. me over time Όχι. again. At least I'll get some food before heading home. Μπρο, φοβάμαι. Something else? Soda. Γιατί έχει κόκκι να πω. Got it. The soda is Yeah. 50, total 200. Και στο κλείνεις. Τι πόδια είναι αυτά ρε, τι ποδάρες είναι αυτές. Really? I was ready to pay 150 and you just shut the Yeah. window. Το δίνω. Πάλι καλά αυτή κοίταξα πάνω όλα. Αλεξανδρά. Κοίταξε κάπου πίσω σου. Δεν έχει κάτι. Μα δεν έχει κάτι παιδί μου. Ναι. Δεν πήγαινε κοντά, κοντά. Σας λένε και εμφανίστε και... I have one shawarma. Και ναι, Training is nothing without food. αλλά είναι λίγο βρώμικος. Alright, that will be Α, θα το 150. φτιάξω. Τι έχει. What? You close the window before I eat? How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor. Σωστά κάναμε. Δεν ανέβηκε το πέρας. Και το τέλος. Edge, hey, give me Oh, one okay. shawarma, big one. Hello, sure, that will be Come on. 150. Why? About you don't have any money at all. See, can you make one for free? I'm starving, I'll pay you next time. I swear. I'll Δεν είμαι remember. παιδιά έτσι. You'll regret treating me like this. Για να δω αν θα... Α, έφυγε. Στο δίνω. Έχουμε δει ένα τέτοιο μου. Θα το κάνουμε άλλο βίντεο άλλη φορά. I work at the gas Oh, station nearby. Give me one shawarma, extra sauce. Sure thing, 150. Εξαφανίζεται! Είναι πάλι. Είναι φάντασμα παιδιά. Ναι, όμως μας πήρε και μπορεί να είναι προστασία. Μας την You πενικητής close μόνος right σου. and I walk up. Great service, really. Κοίτα, χωρίς είναι κανονικός. Αυτό... Όχι, δεν γιατί φάτε. Σε πραγματικά τέλειστο. Two shawarma, no grill. Got it, 300. Καινούριο γεύση. Κλείστε το. Κοίτα και την πίσω κάμερα. Μέτωπο. Μην πας εκεί, Shawarma is Ριούλη. about to order. Είμαστε στην ίδια μέρα με αυτούς εδώ πέρα στην τηλεόραση. Α, ναι. Είναι στην ημέρα 24 και εμείς είμαστε στην ημέρα 24. Έφυγε. Τι κάνουμε αυτό.
Έδωσε αυτός ένας πελάτης, και μας όχι. Παιδιά, έχετε μία πελάτη. Συγγνώμη, το να ανέχετε ένα βιβλίο. Πάμε να έχετε μία πελάτησα και είναι ξεπορική, οπότε πήγαινε έξω. One shawarma Κοιτάξτε λίγο instead. τα... Μάλιστα. Long Για day. βάλει το φως του. PH, doctor's appointment, then shopping. My feet are killing me. Understand. Total 200. I'll pay by card. Η ίδια εσκυμές εδώ πέρα που χόρευε. Ναι, εγώ σου πω ότι σε είναι λίγο περίεργο. Ναι, η γέρη. Αυτή είναι... Α, Παιδιά, δεν σ' μου πήγε το σκατό στο καλτσί. Και εγώ, τι στο... Ωραία! Γιατί πάμε να σου Καλά πει. Φτιάξεις το λίγο. Θέλω λίγο να πάω να το δείξω στα παιδιά. Κοιτάξτε. Έχω δείξει. Φτιάξτε το λίγο. Εσύ λούμπι. Τι μανία ρε παιδιά έχουν αυτά αγόρια. Να το φτιάχνω. Ρε Κωνσταντίνε. Το φτιάχνω ρε φίλε. Μα και εγώ το φτιάχνω και μου περνάς έτσι. Απέναντι πρέπει να βάλουμε το κρέας, βάλουμε λίγο το κρέας. Αυτή είναι νέγκα. Δεν με βλόκαρες. Μας λέει που σου ξεχάσαμε κάτι. Σ' άδωσα. Γεγε. Finally, at least you don't mess around like the others. Κοιτάξτε τι κάνεις για να δούμε. Είναι μεγάλος, κάναμε σωστά. Δεν θα πεταχτεί τώρα. Όταν χορεύει θα πεταχτεί. Οπότε δεν θα κοιτάω. Κωνσταντίνε, είσαι ηλίθιος. Έλα σου φύγε, σου φύγε ρε φίλε, εμένα μου ήρθε. Hey, one shawarma, please. Να μου φύγε. That's 150. Μεγάλο. Great, thanks. It already smells amazing. Μπες στις κάμερες, έτσι δεν θα σου έρθει εκεί πέρα. Δεν της το δίνεις και λίγο, τη βλέπεις εδώ πέρα. Ναι. Γι' αυτό σου λέω να κοιτάς την πίσω. Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma. Τρώει And the ένα ψωμί window πίτσα που closes είναι right κάτω. in front of me, just my luck. Τώρα είμαι στις κάμερες λοιπόν, παιδιά, να μην πεταχτεί και το τέλος και όλα μια χαρά. Τώρα θα έχει φύγει, ρε. Έχει φύγει. Από το κινητό μου πρέπει να έχει.
Έλα, δίγκο. Δεν θα πάω. Δεν έπαθα τίποτα. Δεν έπαθα, αλλά το τέλος δεν με χορεύει. Το είδα. Διώξτε με. Όχι και έτσι. Κατρά. Νομίζω πως χρειάζεται ένας κλόουν. Γιατί δεν κλόουν. Wait. Έχει πεταχτεί τώρα ο κυριούλης. Ο κλόουν, τι μας θέλει. Δες. Θέλω να βγούμε έξω. Μας έφαγε. Ωραία, το θυμάμαι. Σούπα. Ήρθε Παρασκευή. 1 και 11. 2 η ώρα έρχεται το αμάξι. Παλέψαμε, παιδιά. Το παλέψαμε. Είπα ότι θα έχει κλόουν. Σε λίγο θα μας εμφανιστεί και το τέρος από τον Νάιτι. Που μικραίνει και μετά θα μεγαλώσει. Καλά θα περάσει. Έλα δίπλα μου. Έλα δίπλα μου. Сожми крепче. Once you're warm and settled, Πείτε μου, αν το έχετε παίξει, δεν έχει πρόβλημα. Αν το έχετε παίξει, αν το έχετε παίξει, βασικά πείτε μου. keep it steady. Закончился вечер. Εκεί παιδιά είναι στο στρατό. Hard not to when you look this Φαίνεται. good. Να το φτιάξουμε άλλο. Understand totally too much. Λοιπόν, παιδιά, και παιδιά. Поэтих вечер. Είναι μπροστά. Годы. Λοιπόν, για σήμερα νομίζω ότι Держи мою руку. Λοιπόν, παιδιά, πείτε μου αν το έχετε παίξει αυτό το σύστημα Крепче. και αν έχετε τρομάξει να το έχετε. Я Γιατί ночью εγώ βλέπετε. держу тебя на руках. Έφυγε. Το ευχαριστώ μεγάλο. Μεγάλο! Спят молчаливо, мокрые полыни. Είναι 1 και 21. Είναι 1 και 20. Я буду ждать тебя здесь, в обрывках этого сна. One shawarma. Haven't eaten Και since κάτω lunch. από κάμερας. Alright, that was Μπήκα, παιδιά, πάνω. 15. Φυσιολογική της το φτιάχνουμε. Περίμενε. Χαρά είναι. Το πίσω δεν κοιτάξαμε. Α, ναι, εγώ το πίσω που δεν είδα. Καλά, τι φτιάχνω. И на этих равнинах вырастет сад. Что же так быстро? Понятно. Закончился вечер. И Бонжур. настал старый закат. Твои тихие речи, мутные воды, сонные глаза. Καπνίζει. Держи It smells мою руку, amazing. сожми ее крепче. Ότι ναι. Я ночью Κάπου μέχρι εδώ πέρα το Είναι 1 και 30. на руках. Ακόμα μας πιάνει και άμα βγούμε έξω. Грозные сосны Έλα, спят молчаливо, мокрые полыни, горчит земля. Я буду ждать тебя здесь, в обрывках этого сна. παιδιά, είναι η One shawarma. ίδια. Haven't eaten since lunch. Тебя Το κλείνει. Γιατί δεν το σκηνοτός. Έχω το σκηνοτός, παιδιά. Seriously, you just closed
starving Κοίτα, all όλο το day. δέρμα της είναι έξω και έφυγε. Έφυγε, οκ. Μας χτυπάνε την πόρτα. Πάω να κοιτάξω τις διάφορες κάμερες. Δεν... I think I'd all. Ήταν πάνω μου. Okay, that'll be 350. Κωνσταντίνα. Έδωσε την κάμερα πίσω γιατί δεν κοίταξα. Τι ώρα είναι? Είναι 1:40. Bro, τα χέρια μου έχουν χτυπήσει. Ήταν στο γύρο. Ήταν στο γύρο πίσω σου. Αν θέλει και δεύτερο πελάτης μας. Κάτσε, εσύ δεν έχεις πει ότι όταν είναι δύο θέλουν ότι είναι τέρας. Μα αυτός θα το κάνει μάλλον. Να το κοιτάξουμε στα μάτια μπορεί να γίνει. Και τα διάχουν κοφαδί τα αυτιά μου. Δηλαδή έχουν κλείσει. Παιδιά, φοβάμαι. Δεν υπάρχει λόγος. Γιατί δεν υπάρχει. Για του πέταξε το κινητό μου. Πέταξε το κινητό του. Here's your shawarma, still hot. Γιατί είχε το κινητό του, αλλά το έκανε δηλαδή. I don't usually share my private Το παίξε σε όλο πέρα, with δηλαδή. strangers. Why would you need my Κωνσταντίνα, μην κοιτάξεις. We at the police department were. Μπρο, το είδα στο κινητό μου. Δεν αισθάνεσαι. And due to several complaints in this area, we have to get your full name for further identification. Αυτό το Oh, βιβλίο here's a είναι. note for you. Please write your name here. Βιβλίο! Βιβλίο! Βιβλίο? Σχεδιάζει. Να θυμίζεις. Κάναμε λάθος. Yes! That's it! 20 more seconds! Τι είναι? Γιατί ανοίγουν τα φώτα. Τι είναι αυτό? Ήταν κακός, δεν έπρεπε να το φύγω. Δεν σου είπα ότι τα δύο σαουάρμα, αυτό το πιτόγυρο τέλος πάντων, ότι... Παιδιά, φοβάμαι, την γαλίτσα, δεν μπορώ. Έρχεται ένας πελάτης. Γιατί είναι τόσο στοιχειωμένο? Ένα άλλο παιχνίδι. Καλό δηλαδή. One shawarma. Καλό. Don't grill it. I like it soft. Alright, that will be 150. Γεια μου. Κάτι υποψιάζομαι ότι πριν ήταν ο ίδιος το θέμα. Αλλά... Πριν δεν είχε αίματα, έλεγε. Ναι, δεν είχε. Αλλά φαίνονταν, οπότε τώρα μπορεί να έχει αίματα, οπότε κάτι δεν μου κολλάει. Μπορεί να μην γνωρίζει.
Ναι, η μπλούζα να είναι έτσι. Πολέμησε καλό. Καλέ. Τώρα παιδιά θα το κλείσω και δεν θα εξιάζει. Seriously? You just closed it in my face? I've been starving all day. Άνοιξε λίγο τη μουσική να μην τον ακούω. Ναι. Μαγιές. Δεν πρέπει να κάνουμε άλλο λάθος. Και δεν σήμερα να μην κάνουμε. Άλλο λίγο. Κωστίνε. Τέλος ένα. Και... Τι ώρα είναι. Δηλαδή σε 2 λεπτά θα πάει και θα μας πάνε μια παιδιά να έξω. Θεώρητο. Έτσι. Όπα, θα έχει έρθει κανένας πιλάτης. Και αυτό το πόσο είναι. Already smells amazing. Εντάξει. Άιντε να το... Πάνε... Δεν είναι αυτό εδώ. Φτιάχνω τον γύρο και δεν θέλω τα διάφορα να είναι δίπλα μου, τον φοβάμαι. Να δούμε παιδιά. Θέλει 2. Use your order. Delicious as always. Θυμίζει και παιδιά το πέρασε. Δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά... 2 ώρα! Είναι παιδιά 2 η ώρα. Λίγο καλύτερα να πηγαίνει. Θα μείνω παιδιά. Το Max, το Max, το Max, το Max. Πού με πας? Δεν με πάτε. Ελάχιστα λίγο. Το τέρας παιδιά έχει παραμείνει έτσι. Πλούμπα είναι το Max. Το λίγο βγαίνει το Max. Δεν πρόκειται, εγώ δεν. Και αφού δεν είμαστε εμείς μες στο Max, ποιος το δει? Το μικρό είναι άξι. Τι να πούμε, Δεν σε δηλώνεται. πάρα πολύ. Κοίτα πως καταγράφει το κινητό. Λοιπόν, είναι θαραλέα να πάμε μέσα. Και ήρθαμε. Τώρα. Εσύ προηγείς. Σε κοιτάω, δεν είναι. Κάτι μου βρωμάτισαν. Αν πάμε στα κάγκελα. Τι να πάμε μέσα.
δεν πάμε. Δεν πάμε. Θα γίνει κάτι. Δεν ξέρω μάλλον. Słuchamy. Nie, to taka ładna myślera. Zabita myśla. Zabita myśla. Tylko nie to puści. Jestem tu na to. Wreszcie. To taka ładna myślera. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας έκανε τη μία εγγραφή και ένα like, το λέμε στο επόμενο βίντεο.